Πάμε, έλα. Λοιπόν, είμαστε στο κέντρο της Πάτρας. Λοιπόν, βρισκόμαστε εδώ στο κέντρο της Πάτρας, κάτω από το κέντρο της Ειρήνης. Και σήμερα έχω βγει να βρω ανυποψία στους περαστικούς. Μπας και γνωρίσουμε κάποιον ωραίο καινούριο άνθρωπο. Εντάξει, η Πάτρα μπάζει λίγο, δεν ξέρω. Ο Ρατατούι δεν μαγείρεψε σωστά. Αλλά ελπίζω οι άνθρωποι που θα βρούμε να είναι χρυσοί. Εντάξει, τώρα για να δούμε. Γενικά, πολύ ζωντανή η πόλη, όπως μπορείτε να δείτε. Πώς είναι αυτός εκεί πέρα? Ο χαλαρός τύπος. Είναι final boss ώρα 9000. Τι γίνεται φίλε, όχι από εδώ. Φίλε, δεν ξέρεις ποιος είμαι. Ξέρεις ποιος είμαι. Όχι ρε φίλε, ποιος είσαι. Βρε, λάει τα γυαλιά ρε. Ρε, ο Λούκετ μαν ρε, τι κάνεις ρε και με καλά ρε φίλε. Ποιος είσαι όμως, δεν σε ξέρω. Ο Χρυσός είμαι ρε. Χρυσός επενδυτής. Παιδιά, σήμερα έχουμε τον Λούκετ μαζί μας και πάμε να του κάνουμε κάποιες ερωτήσεις, να δούμε αν θα ζοριστεί, να δούμε πόσο χαλαρός είναι πραγματικά. Θέλω να είναι κάπως σαν αραγματική. Άρα κάτι σαν γερή αραγματική, Γερή αραγματική σίγουρα. Yeah. Pop in, burn it like this, ain't checking my. Μας σήμερα θα δείξω την πόλη μου. Εδώ πέρα είναι πόλη μου. Είσαι σαν να λέμε ο δήμαρχος της πόλης. Σε ξέρουνε? Γενικά με ξέρουν παντού. Δηλαδή όπου και να πας και ρωτήσεις με ξέρουν. Αλλά εντάξει, τώρα εσύ στην πόλη σου μπορεί να ξέρουν εσένα λίγο παραπάνω. Εντάξει, θα σου δείξω που τρώω, που πίνω. Γι' αυτό με έφερες μεσημεριάτικα εδώ για να πάμε. Δεν ρε μαλάκα, εγώ συνδυάζω το φαγητό με το business, για να μην χάνω χρόνο. Συμφωνώ. Είμαι οικογενειάρχης. Ναι, ξέρω. Μαγαρόνια από ένα κατάστημα που είχε ένα κόκκινο γότι τρως. Κοίτα, η αλήθεια είναι δεν έχω φάει ποτέ. Ούτε εσύ. Ούτε εγώ. Το κρατάμε άλλη την ώρα. Όποιος τρώει μαγαρόνια απ' έξω να κάνει μαγαρόνια σπίτι. Εντάξει, εδώ πέρα είναι το hot burger, είναι εδώ η Σύση. Όχι, δεν είναι εδώ, εντάξει. Πόλη μου εδώ πέρα, εδώ τρώω. Είσαι έτοιμος, θα σου κάνω και κάποιες ερωτήσεις σήμερα. Τι ερωτήσεις, bro? Θα δεις ρε φίλε, εντάξει. Είναι μυστικό. Είναι πολύ προσωπικές ερωτήσεις. Εντάξει, φυσικά τις έχει γράψει όλες στο κοινό και εντάξει. Οπότε να προετοιμάσεις. Έχεις κάνει post. Ναι, ολόκληρο post. Στη ψηφοφορία. Εδώ, από Πάτρα είσαι εδώ πέρα. Όχι, δεν είμαι από Πάτρα. Εγώ είμαι από Σχηματάρι, το χωριό μου. Και πώς σε βρίσκουμε εδώ πέρα? Το με βρίσκεται, ήρθα για τη συνέντευξη. Α, αδερφέ μου. Αφού τυχαία σε βρήκα, μαλάκα. Νίκο, πώς σου λέγεται το νούμερο? Τι? Κανάλι λέω. Νίκος Χρυσός. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ φίλε. Ευχαριστούμε πολύ. Αν δεις το βίντεο, μάτερο φάκτα είναι στο subscribe από τώρα. Θα κάνω. Πώς σε λένε? Αντρέας. Να είσαι καλά ρε Αντρέα. Τι είσαι έξω, αμέσως θα σου ορμήξουν Ρε μαλάκα, πρέπει να το ρωτήσουμε αξίζει το Λούκετ, μαλάκα που κόρμα. Δεν ξέρει ρε μαλάκα, εδώ για σένα δεν ήξερε. Ναι, ρώτησε ποιος είναι ο άλλος ή ποιος είσαι εσύ. Άμα θα με λέει, ποιος είσαι. Ισχύει ρε! Ξέρεις γιατί Θα φύγω. τώρα. Ξέρεις τι είπε ο Πλάτωνας, ότι όσο περπατάς τότε σου έρχονται οι ιδέες. Και εσύ είσαι ο νέος Πλάτωνας. Σίγουρα. Και πώς είναι πίσω πέρα την Πάτρα, καλή είναι. Είναι πολύ ωραία φίλε, δηλαδή ήρθα και λέω κάποιος θα μου κάνει μια ωραία συνέντευξη εδώ πέρα. Και είσαι ο πρώτος που πρόλαβε. Και τι καταπιάνεις αυτή την περίοδο? Αυτή την περίοδο επιστρέφω δυναμικά στο τραπ. Δυναμικά στο τραπ, ραπ, μουσική, γενικά είμαι καλλιτέχνης. Α, είσαι καλλιτέχνης? Έλα ρε! Δεν είμαι καν τραγουδιστής, είμαι καλλιτέχνης. Μ' αρέσει αυτό, μ' αρέσει. Έχουμε τελειώσει το project που ετοιμάζουμε. Το single μου θα βγει στις 15 του μήνα και θα σπάσει τα ταμεία αυτό, να ξέρω. Οκ. Μ' αρέσει αυτό το πάθος που έχει. Ωραία. Εδώ έχει παίζει πολύ δουλειά. Πάρα πολύ δουλειά. Κάποιες δυσκολίες. Πολύ, μόνο δυσκολίες. Το τραγούδι το τελειώσαμε το audio, ξέρω μετά Χριστούγεννα και από τα Χριστούγεννα και έχουμε τώρα Απρίλιο, θα είναι Μάιο και τώρα θα είναι Μάιο. Καταλαβαίνεις πόσο δύσκολο είναι. Ανάδες μου όλοι φανς στέλνουνε και κάνω τσάτς. Τα παιδιά τους θα είναι σαν μες στη νέα κουρακάν. Για πες, πού με φέρες τώρα, πού είμαστε? Φίλε, εδώ πέρα είναι πολύ μου ρε φίλε. Εδώ πέρα στο νότιο πάρκο, κοίτα εδώ πέρα ζωντάκια. Οκ, ωραίο. Αυτό μου δίνει ζωή. Νιώθω λες Γι' και αυτό είμαι ζω. στη Νέα Υόρκη, πώς Θες να κάνεις γυμναστική εδώ πέρα, έλα. Να κάνουμε γυμναστική ρε φίλε, έλα. Να κάνουμε και λίγο γυμναστική. Άκουσα ότι έχεις πέσει λίγο. Έχω πέσει εγώ, δεν πέφτω ποτέ μπρο. είπα Γραμμή το για- μπροστά της μπρο. Εδώ πέρα παιδιά να κάνουμε και λίγη γυμναστική. Έλα πάμε να κάτσουμε. Χαράξουμε. Ταράξουμε. Αραγματική, Γερή ρε, φίλε. αραγματική είναι ρε φίλε. Κοίτα πως έχω πέρα, Λούκετ Μαν. Μπρο, αυτό είναι σίγουρα αραγματική μπρο. Γερή αραγματική. Είναι Γερή. επειδή είμαστε εμείς, αλλά είναι σίγουρα αραγματική. Λοιπόν, ο Λούκετ Μαν γεννήθηκε έτοιμος. Επίσης θέλω να σου πω κάτι. Να το ξέρεις, έχω έρθει με σκοπό να γίνω το most views βίντεο σου για πολύ καιρό. Εντάξει, λίγο δύσκολο τώρα, είναι πολύ υψηλό στα Μπρο, νούμερα. μπρο, όσοι θα έρθουν μετά από μένα θέλω να προσπαθούν να με φτάσουν και αν μπορούν. Είναι το όνειρό μου. Πρέπει να νικήσεις και τους πόντους όμως. Α, μαζεύουν πόντους. Μαλακίες θα κάνουμε Πες μου,
Θέλω όλους τους πόντους θέλω. Ωραία, ωραία, είσαι έτοιμος? Ναι. Ωραία. Τώρα θα σου κάνω 10 πολύ προσωπικές ερωτήσεις. Με πώς έχεις πάει, ρε? Με πώς έχεις πάει? Με πόσες έχεις πάει? Είναι η ερώτηση. Πόσο δεν έχεις? Ωραία, το πόσους πόντους παίρνεις, αν είναι μια απλή ερώτηση δεν θα παίρνεις πόντο, ρε φίλε. Αν είναι μια. Δώσε μου τουλάχιστον λίγους, όχι καθόλου. Είναι ανάλογα με τις ερωτήσεις σου. Ωραία. Ωραία. Δεν είναι φιάλκη. Όπως έλεγα, τα παιδιά έχουν μαζέψει πάρα πολλές ερωτήσεις και θα ξεκινήσω να τις διαβάζω. Νίκο, πώς είσαι τόσο παλάβρα, αυτή είναι η άλλη. Νίκο, τι σαν μπορεί να χρησιμοποιώ. Ο Κώστας λέει πώς είσαι 1,90 και διαβάζει φεμινίστικο εθνιά Νίκο, όπα. Ρε μαλάκα, τώρα πήρα πόντου. Φτιάξε πάρε αυτό που σου είπα πριν. Φτιάξε το. Μαλάκα, σας μιλάω ρε μαλάκα, σας μιλάω. Άμα σου δώσω και ένα snippet από το τραγούδι να βάλεις το βίντεο θα βάλεις το πόντους. Πόσους πόντους? Γενικά πόσους δίνεις. Λέγω μα μένει τίκη το ρλίμι. Μαζάρι. Μαζαλίτο. Εντάξει, εμένα αυτό που μου αρέσει πάνω σου είναι ότι πάντα σε βλέπω να δουλεύεις κοντά με τον συνεργάτη σου, τον $1, ωραία. Μπρο, δεν υπάρχει περίπτωση, το κάνουμε μαζί αυτό το πράγμα. Ωραία, και θέλω να σε ρωτήσω πώς πάει η συνεργασία σου με τον $1, πώς τα βρίσκετε. Εγώ πιστεύω ότι αυτό που έχετε είναι ένα πάρα πολύ σπάνιο πράγμα. Ναι, από αλήθεια. Ναι. Σκοτωνόμαστε, αλλά. Απλά ξαναμιλάμε γιατί λέμε τελικά θα βγάλουμε αυτό το τραγούδι. Και όταν υπογραφείτε, πώς πάει η συνεργασία σας? Είναι τέλειο, bro. Είναι πάρα πολύ αστείο. Φάνε, ξέρω εγώ, δεν είναι δουλειά. Είναι απλά αράζουμε και το κάνουμε. Σαν δύο φίλοι. Αράζουμε, ξέρω εγώ. Γράφουμε, μπορεί να γράψουμε μαζί, μπορεί να ηχογραφήσουμε μαζί, μπορεί να τα συζητάμε όλα. Θα σα πω ένα fun fact. Για πες ένα φάντα. Τα πιο hit κομμάτια που έχουμε γράψει με τον Dollar, τα έχουμε γράψει σίγουρα μαζί και τα έχουμε γράψει σε random παγκάκια όπως κατέβασε τώρα, έξω στο κρύο. Σχηματάρι, μαλάκα, υγρασία full. Να είμαστε ξέρω 3 ώρα το πρωί, να έχουν φύγει όλοι και εμείς να ράζουμε και να λέμε κάνουμε αυτό και αυτό. Και το μαμάδες μου fans έτσι και φτιάχνει. Οκ. Ναι. Μ' αρέσει αυτό, μ' αρέσει. Έχει ένα στυλ underground σε αυτό. Ρε μπρο, σου είπα, εγώ το κάνω για την τέχνη. Αλλά πιο πολύ το κάνω για την άβρα. Ή μήπως για την κάτω. Γι' αυτό θέλω και να δουλεύω τα τραγούδια σφαιρικά, ρε φίλε. Είναι εξής, υπάρχει μια κουλτούρα τώρα με το TikTok και όλα αυτά. Πάμε ηχογραφούμε 4 tracks σε ένα στούντιο σε 30 δευτερόλεπτα από κάθε track. Τα βάζω TikTok, όποιο γίνει viral, το τελειώνω. Το συνεχίζω. Δεν το ξέρω αυτό. Όχι, μπρο, και δεν μπορεί να είναι καρκίνος, ρε φίλε. Γιατί κάνεις ένα τραγούδι γιατί θες πρώτα απ' όλα να δημιουργήσεις κάτι, όχι για να πετύχεις μόνο. Εντάξει, θες και να πετύχεις, αλλά δεν το κάνεις γι' αυτό, ρε. Δηλαδή, ενώ εγώ θα κάτσω να φτιάξω ένα τραγούδι, θα το φτιάξουμε ολόκληρο. Αν θέλουμε να κάνουμε αλλαγές, θα τις κάνουμε. Θα το κάνω και βίντεο κλιπ. Θέλω να είναι μια ολοκληρωμένη δουλειά, ρε φίλε. Είναι αυτό που βλέπω και σε πολλούς, που βλέπουμε βασικά σε πολλούς καλλιτέχνες. Όταν έχεις φτάσει εκεί που να φτάσεις πολύ ψηλά, πλέον η πείνα σου έχει φύγει και δεν φαίνεται πολύ καλά. Το αποτέλεσμα σου δεν φαίνεται πλέον πολύ καλό. Οτιδήποτε στη ζωή. Άμα το κάνεις για κάποιον άλλον, δεν θα το κάνεις, ρε φίλε, όπως το κάνει για σένα. Άρα συμβουλή στα παιδιά είναι να κάνουν αυτό που θέλουν. Συμβουλή στα παιδιά είναι να μην κάνουν κάτι που δεν θέλουν. Επειδή το κάνουν οι άλλοι. Ναι, επειδή δεν θέλουν. Εγώ δεν θα πω, δεν μου αρέσει αυτό που λένε σταματήστε όλοι να γίνετε trappers. Άμα όλοι θέλουν να γίνουν trappers, να γίνουν όλοι trappers. Άμα όλοι θέλουν να βγάλουν ένα τραγούδι, ας βγάλουν όλοι ένα τραγούδι. Δεν πάει να πει. Είναι ηλίθιο γιατί όλοι θα σου πούνε, ξέρω εγώ, στο σχολείο, έξω, άμα τους μιλήσεις χαλαρά, θα σου πούνε κυνήγα τα όνειρά σου. Αλλά άμα ξέρω εγώ ξεκινήσεις και κυνηγάς τα όνειρά σου και δεν είναι αυτό που περιμένει ο καθένας, θα σου πούνε. Τι μαλακίες κάνεις. Δηλαδή πρέπει να αποφασίσουμε και λίγο για την κοινωνία τι θέλουμε. Και στη ζωή σου γενικά πιστεύω δεν πρέπει να έχεις αποθυμένο. Όχι να κάνεις μαλακίες, αλλά δεν πρέπει να είσαι αποθυμένο. Μ' αρέσει το σκεπτικό σου, άρα να κάνεις αυτό που θες εσύ. Αυτό που θες εσύ και με τον τρόπο που θες εσύ. Και αν δεν κάνεις κακό σε κάποιον άλλον, στα αρχίδια σου κάνε ό,τι θέλεις. Το πιο σημαντικό είναι ότι αν αυτό που κάνεις δεν ενοχλεί κανέναν άλλον, είναι σωστό, κάντο. Αν δεν του αρέσει, είναι πρόβλημα δικό του. Να το κλείσει, δεν του πες δες. Ναι. Ξέρω εγώ, ή αποδέξουμε. Ναι. Το κάνεις για σένα. Και αν το κάνεις για σένα, δεν θα σε νοιάζει μετά από λίγο τι λένε οι άλλοι. Μ' αρέσει αυτό που λες. Ο Στάθης Minecraft 32, 66, 30, 5, 68, 3 σε ρωτάει, έχει αλλάξει ο τρόπος που προσεγγίζεις το rap από τον πρώτο καιρό που ξεκίνησες? Αν ναι, πώς? Σίγουρα ρε μπρο, δηλαδή όταν ξεκίνησα να ετοιμάζω το πρώτο μου κομμάτι ήμουν 15. Εν τέλει το έβγαλα το πρώτο μου κομμάτι στα 17. Τότε είχα άλλους λόγους που το έκανα. Τώρα γράφω με άλλους λόγους, δηλαδή ακόμα και τα πιο cloud κομμάτια που δεν θα έχουν κάποιο βαθύ νόημα, θα προσπαθήσω για τον άνθρωπο που θέλει να σκεφτεί να βάλω κάτι. Δεν θα το κάνω δεν και καλά για να σκεφτείς,
Αλλά αν υπάρχει ένας που θέλει να σκεφτεί, να το βάλω γι' αυτό να σκεφτεί κάτι μέσα. Ας πούμε ένα παράδειγμα, όταν ξεκίνησα εγώ να κάνω rap, είναι σε φάση δεν θα κάνω ερωτικά τραγούδια, αλλά δεν θα κάτσω εγώ να κάνω αυτό που κάνουν τόσο καιρό οι λαϊκοί. Η rap είναι ουσιαστικά αυτό, να κάνεις το διαφορετικό, όχι να κάνεις το ίδιο. Μεγαλώνοντας, αλλάζοντας, ξέρω εγώ, αλλάξαν και αυτά που άκουγα πολύ. Εντάξει, πάντα άκουγα πολλά πράγματα, αλλά ας πούμε έχω κάνει ερωτικά κομμάτια και θέλω να κάνω και άλλα. Αλλά δεν θέλω να κάνω μόνο ένα. Δηλαδή, ας πούμε αυτό το πράγμα τη μουσική και αυτό είναι που με συνέβη μόνο με τον Dollar και τα βρίσκω. Θέλουμε απλά να δοκιμάζουμε συνέχεια 150 πράγματα. Θα το γυρίσω, θέλω να δοκιμάσω πράγματα. Θα ήθελα να πειραματιστώ και με άλλα πράγματα και με πιο rock παραγωγές. Θα ήθελα να κάνω κάτι, ξέρεις, να τα συνδέσω λίγο rock, trap. Τα έχουμε στα σχέδιά μου με τον Dollar. Θέλω να δοκιμάσω πάρα πολλά πράγματα. Απλά όπως εγώ, ο Σαλουκάς, δεν είμαι ένα πράγμα. Έτσι και η μουσική μου δεν θα είναι ένα πράγμα. Δεν είμαι, ξέρω εγώ, ερωτιάρης μόνο. Είμαι και κλαμπάκιας. Είμαι και γκάνγκστερ. Είμαι και τα πάντα, ρε φίλε. Θα κάτσω να κάνω τα πάντα, ρε φίλε. Ωραία, άρα γράφεις ό,τι νιώθεις εκείνη τη στιγμή, ό,τι θες εκείνη τη στιγμή. Ναι, και κυρίως πειραματίζομαι συνέχεια. Δεν θέλω να κάνω το ίδιο πράγμα. Καλό αυτό, ελεύθερο πνεύμα. Καλό είναι αυτό. Στην τέχνη είναι πολύ καλό να έχεις ελεύθερο πνεύμα. Ναι. Ο W Alex Kilt λέει ποιος είναι ο τελικός στόχος με τη μουσική σου, τι θες να αφήσεις πίσω σου. Δεν έχω κάποιο τελικό στόχο, δεν κυνηγάω κάτι. Αλλά πάω και αυτό που θέλω να αφήσω πίσω μου είναι η μουσική μου, το legacy. Προφανώς θέλω να πετύχω, θέλω να ακούσω όσο πιο πολύ σκονομία τη μουσική μου, να την γουστάρει όσο πιο πολύ σκονομία. Αλλά το νούμερο ένα πράγμα που θέλω είναι να αφήσω πίσω μια δισκογραφία που αν αρέσει έστω και σε έναν άνθρωπο μετά από 100 χρόνια να μπορεί να το ακούει, ξέρω, και να λέει ωραίο. Ο Γιάννης Φόρνατ λέει τι κάνεις όταν κολλάς και δεν σου βγαίνουν οι ρήμες. Δηλαδή όταν πας γράψεις και δεν βγαίνει, ρε φίλε, δεν βγαίνει. Ξέρω, συνεχίζει να προσπαθεί, ξέρω εγώ. Αν πρέπει ας πούμε στο στούντιο και πρέπει να το γράψει την ώρα, απλά προσπαθείς μέχρι να σου βγει. Άμα είσαι σπίτι σου, ξέρω εγώ, λέει. Να σου το λέω. Στο μπούτσο. Ξεκινάω πάντα όταν θέλω, κατάλαβες κάτι. Άμα δεν το θέλω, δεν ξεκινάω. Άμα είμαι στο στούντιο μαζί με τον Dollar και την άλλη υπόλοιπη παρέα, ξέρω εγώ και κάτι. Σίγουρα ότι μπορεί να πετάξει κανείς κάποια ιδέα, ξέρω εγώ, τίποτα τέτοιο. Δεν παίζει πάρα πολύ το του γράψα, μου γράψε, του γράψα, αυτό είναι παπαρική. Άμα είσαι σε ένα στούντιο μαζί με 10 ανθρώπους, όλοι θα πούνε η γνώμη τους και θα τους πεις 2 γραμμές εσύ, μπορεί να σου πούνε μια τρίτη, ξέρω. Θα τη βάλει. Δεν σου γράψε κάτι στο τραγούδι επειδή σου μια ομοιοκαταληξία, μια τρίτη λέξη. Έτσι λειτουργεί. Λέει ο ένας, λέει ο άλλος και βγάζουμε ένα τέτοιο. Το φτιάχνουμε σαν οικογένεια, κατάλαβες. Άρα αν δεν σου πει έμπνευση, το αφήνεις για αύριο γιατί ξέρεις ότι αύριο θα σου έρθει. Το οποιοδήποτε άλλο, ξέρω. Το αύριο είναι μεταφορικό. Ωραία, αν μπορείς να διαλέξεις ένα καλλιτέχνη από ένα πολύ διαφορετικό είδος από αυτό που κάνεις τώρα, ποιος θα διάλεγες για συνεργασία? Θα ήθελα πολύ, ρε φίλε, επειδή μουσικά τον εκτιμώ full, θα ήθελα να κάνω πολύ με τον Καρβέλα. Δεν είναι τόσο viral να κάνω για τα νούμερα, ξέρω, θα μπορούσα να σου πω ρε φίλε τη Βύση, ξέρω εγώ, και να πάω στο Καλιμάρμαρο και να γίνει της πουτάνας, αλλά δεν προτιμώ να κάνω με τον Καρβέλα γιατί ακούω πολύ μουσική και στίχους Καρβέλα, ξέρω εγώ, και δίνω πολύ respect. Τουλάχιστον μουσικά τώρα στη ζωή δεν ξέρω πώς είναι, αλλά μουσικά μπρο γουστάρω full. Θα ήθελα δηλαδή για το γαμό τον είχα ένα τραγούδι με τον Καρβέλα. Μ' αρέσει αυτό έτσι διαφορετικό, Ναι, μ' αρέσει. Και ειδικά μπρο άμα μου φτιάχνει μια παραγωγή της πιο ακραία που φτιάχνει αυτός τύπου τάκι, κιθάρες, ξέρω εγώ, μαλαϊκίες, ένα τ' άλλο θα ήταν το. Ο πολυεκατομμυρίουχος Γεωργάκης ρωτάει πώς προέκυψε ακριβώς το όνομα Λούκετμαν. Εγώ έχω μια ιδέα, αλλά θα το δώσω βασικά, ξέρω εγώ, τα αρχαία μιας άντρου, μου πρώτη ηλικίου τότε. Πρώτη γυμνασίου. Πρώτη γυμνασίου. Και ήθελα να κάνω YouTube. Είχα YouTube, ξέρω, είχα ένα κανάλι, ανέβαζα βίντεο, ξέρω εγώ, και έψανα όνομα, ξέρω εγώ, για το κανάλι. Και λέω, θέλω κάτι και σε man, ξέρω εγώ, ήθελα να το κάνω σαν super hero, ξέρω εγώ. Big Man, Superman. Spider-Man, ξέρω εγώ. Και είναι μια μέρα και χέζω. Και στον θρόνο και λέω κάτι και Λουκάσμαν είναι για τον Μπούκερ. Τι Λουκάσμαν? Για το κάνω Λούκετμαν. Και Λούκετμαν. τι, Πίσω να γνωστεί. για το βίντεο. Βλέπω full βίντεο. Ωραίος, ωραίος. Μπρο, να ξέρεις μου έχει δώσει και μια ιδέα για να κάνω προμού το τραγούδι που θα βγει τώρα. Όσοι είναι nation ξέρει. Εγώ έχω μια ιδέα, αλλά δεν θα σου πω. Δεν θα πω. Ωραία. Ο Κωνσταντίνος ρωτάει πόσα είναι τα περισσότερα λεφτά που έχεις δώσει ποτέ για βίντεο κλιπ. Περισσότερα λεφτά που έχω δώσει για βίντεο κλιπ. Και μετά θέλω να μου πεις και για παραγωγή, δικό μου αυτό. Για παραγωγή γενικά όλου του τραγουδιού. Λοιπόν, άκου θα σου πω, κοίταξε. Εμείς σαν παρέα κάνουμε μουσική. Είμαι εγώ και ο Dollar που κάνουμε το τραγούδι, έχουμε τον Franz που είναι ο γραφίστας μας. Υπάρχει παντού, ξέρω εγώ, σε βίντεο κλιπ κάτω που στείλα και την Τρίνα
ζητήσει κάποιο cover, ξέρω εγώ, ή οτιδήποτε και το κάνουμε σαν παρέα. Οπότε πολλά έξοδα δεν υπάρχουν. Όλες μας οι παραγωγές είναι $. Ναι. Οπότε κόβουμε πάρα πολλά έξοδα από αυτό που το κάνουμε σαν παρέα όλοι μαζί. Δεν θα πληρώσω ξεχωριστά άνθρωπο να μου κάνει αυτό, ξεχωριστά άλλο άνθρωπο να μου κάνει αυτό. Το κάνουμε όλοι μαζί, περνάμε καλά και άμα βγει κάτι θα το μοιράσουμε. Ωραία, τέλεια. Και ψίχουλα να βγουν στην τελική να τα μοιράσουμε, ξέρω εγώ, γιατί είμαστε μια παρέα και το κάνουμε για την κάρτα. Έτσι πρέπει. Για ένα track, ξέρω εγώ, για το clip, ξέρω εγώ, πρέπει να δώσαμε ένα 200-300. Ναι. Και για το promo μαζί με το clip να είναι, ξέρω εγώ, κανένα 400. Οκ. Και για το δίσκο ήταν 1500, κάπου εκεί, μπορεί και παραπάνω. Αλλά ήταν ένα πράγμα που το έκανα και το ήθελα, ρε φίλε. Ήθελα να έχω ένα ολοκληρωμένο project και τα δώσαμε όλα και εγώ και ο $. Και το κάναμε, δηλαδή, για να καταλάβεις, εγώ εκείνη την περίοδο πήγα και δούλευα 9 to 5 κάθε μέρα και Σάββατα, καλοκαίρι, στη ζέστη, χειρονακτική εργασία. Γιατί ήξερα ότι αυτό που θέλω είναι να πάρω τα λεφτά από εκεί και να τα ρίξω στη μουσική μου. Και δεν το μετανιώνεις να το φέρει. Άμα τα αγαπάς αυτό που κάνεις, τα ρίχνεις τα λεφτά. Τα ρίχνεις τα λεφτά, μπράβο. Και δεν σε νοιάζει. Money well spent ήταν δηλαδή. Λεφτά που σου έδιναν χαρά, που σ' άρεσε, που ήθελες να δώσεις. Αυτό είναι η διαφορά, ρε μαλάκα. Άλλο, άμα το κάνεις για να βγάλεις λεφτά και άμα άλλοι το κάνουν για να βγάλουν λεφτά, άλλοι χάνουν λεφτά για να το κάνουν. Έχω βγάλει και λεφτά από τη μουσική, υπάρχουν τα streams, υπάρχουν τα πάντα, τα δικαιώματα είναι όλα δικά μας, ό,τι βγάζουμε πάει σε εμάς απευθείας. Αλλά στο τέλος της ημέρας έχω χαλάσει περισσότερα και δεν το μετανιώνω. Ωραία. Θέλω να δώσεις ένα μήνυμα, ρε φίλε. Θέλω να βάλεις στην τέχνη και να μου πεις 3 πράγματα που χρειάζεται κάποιος τώρα για να πετύχει στη rap σκηνή κατά τη γνώμη σου. Για να πετύχεις λεφτά διασυνδέσεις. Δεν χρειάζεται καν μουσική. Κλάσικο. Αν έχεις λεφτά και διασυνδέσεις, πέτυχες. Και πες μου τώρα 3 πράγματα που χρειάζεται κάποιος αν θέλει να παράγει καλή μουσική. Να την αγαπάει, Ωραία. να τρέχει και να έχει ανθρώπους γύρω του που το στηρίζουν και βλέπουν το όραμά του. Okay. Γνώμη για πίτι. Τράβαλε! Όταν έχεις ένα κοινό στο TikTok και προσπαθείς να το εκμεταλλευτείς για να... Δεν θα πω ότι το έκανε απευθείας για να κλέψεις το giveaway. Πιστεύω ότι είναι απλά τόσο χαζός που δεν κατάλαβε τους όρους. Και μετά όταν σου εξηγεί ο άλλος άνθρωπος ότι μπρο, δεν είχες καταλάβει καλά, αυτό που κάνεις είναι εκτός το ίδιο. Και αντί να βάλεις τον εγωισμό σου πίσω και να πεις έχει δίκιο, sorry, έκανα λάθος. Εκμεταλλεύεις ότι έχεις, ξέρω εγώ, 60k ακόλουθους και σε μένα που έχω 2.000 προσπαθείς να τους στείλεις για να με πιέσουν, δώστε τα 50€, δώστε τα 50€, ενώ τα έχω δώσει αλλού ρε φίλε τα 50€. Και προσπαθείς ουσιαστικά με τη δύναμη που έχεις, που δεν έχεις κάποια δύναμη, απλά έχεις λίγη παραπάνω δύναμη από μένα στο TikTok, να με πιέσεις για να πάρεις 50€, ρε φίλε είναι ξεφύλα. Εμένα δεν με πειράζει, δεν έχω κακά συναισθήματα και καλά να είναι το παιδί, αλλά αυτό που έκανε είναι. Πήγε να με στριμώξει. Απλά εγώ δεν στριμώχνω. Αυτό. Ένας πόντος για αυτή την ερώτηση ήταν έτσι spicy, ένας πόντος, ωραία. Και πες μου, με τι άλλο ασχολείσαι, ποια είναι τα χόμπι σου πέρα από τη μουσική. Κοίταξε, αυτή τη στιγμή σπουδάζω. Σπουδάζεις ρε παιχτάρα. Σπουδάζω, θα γίνω μηχανολόγος μηχανικός. Και τώρα έχω κάνει λίγο focus στη σχολή γιατί 2 χρόνια είχα κάνει focus πιο πολύ στην πραγματική ζωή. Κατάλαβα. Στη σχολή. Και τώρα προσπαθούμε να μαζέψουμε λίγο τα μάτια, θα άλλοι θα μαζευτούν, να ξέρεις. Γενικότερα να ξέρεις δεν έχω αποτύχει σε πράγματα τη ζωή. Απλά δεν έχω πετύχει ακόμα κάτι. Οκ. Μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Κλείστο. Όχι. Όταν ο κάμεραμαν σου λέει όχι, όταν του λες να κλείσει την κάμερα. W fade. Αλλάξαμε λίγο το πλάνο μας έτσι. Μας τύπαγε και πολύ ο ήλιος από εκεί. Και τώρα έτσι είμαστε σε ένα πιο cozy μέρος. Θα ήθελα να σε ρωτήσω κιόλας αν έχεις κάποια στήριξη από φίλους, οικογένεια για αυτό που κάνεις. Όλοι. Γιατί έτσι είναι ένα λεπτό θέμα. Όλοι από την πρώτη στιγμή. Και όσοι δεν στηρίζαν με τέλει για άλλους λόγους απομακρυνθήκαμε. Πιστεύω ότι αυτό ήταν. Έπρεπε να το είχα δει από εκεί. Αυτοί που δεν στηρίξανε φύγαν και για άλλους λόγους. Αυτοί που στήριξαν, ξέρω εγώ, με στηρίζουν πάντα εκεί. Όλες με παρέες, οι γονείς μου. Γιατί όποιος με ξέρει τι κάνω και γιατί το κάνω. Ρε μαλάκα. Δεν περιμένει τώρα να δει ένα σχόλιο για να πει α, είναι έτσι, είναι έτσι. Και όσοι έχω και στον κύκλο μου, έχω και αυτοί στόχους και όλοι. Δηλαδή με στηρίζουν και τους στηρίζω. Σε όλοι. Γιατί νιώθω το ίδιο με μένα. Δεν έχω στον κύκλο μου ανθρώπους που είναι σε φάση μην κυνηγάω τίποτα. Όλοι κυνηγάνε κάτι, γι' αυτό νιώθω όταν εγώ κυνηγάω κάτι. Όλοι. Δεν έχω κάποιο παράπονο. Πολύ ωραία. Νιώθω πολύ ευλογημένος. Ναι. Λοιπόν, τώρα θα σε πάω για έτσι μια βόλτα με τα μάξι μου, ρε φίλε. Τελειώσαν οι ερωτήσεις. Όχι, έχει κι άλλες ερωτήσεις. Απλά τώρα θα στο Και άλλες ερωτήσεις και άλλοι πόντι. Εντάξει. Λοιπόν, θα μου απαντάς τις ερωτήσεις ενώ οδηγάω. Εντάξει,
βασικά. Τώρα έτσι για την πιο spicy question. Αυτή η ερώτηση είναι ένας πόντος. Ωραία, θέλω να ετοιμαστείς. Ένας ολόκληρος πόντος. Οι πόντοι γενικά είναι πολύ τώρα. Μην πω ότι μπορείς να τους εξαργυρώσεις τώρα και να πάρεις iPhone και να. Ωραία, δεν θέλω iPhone. Εντάξει. Αγκύρωσε το. Μισό λεπτό. Τζένι, αγκύρωσε το iPhone, σε παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, δεν το θέλω, Λούκετμαν. Ωραία, η ερώτηση είναι sneaky light, φίλε μου. Ρε φίλε, είναι απλά μια ερώτηση. Δεν είναι ότι έχεις beef με τον άλλον, μπορεί να σ' αρέσει η μουσική του. Ακούω πιο πολύ, ακούω αρκετά περισσότερο sneak. Ακούω αρκετά περισσότερο sneak. Δεν πρέπει και τους δύο τους άκουγα και έχουν βάλει πολύ το λιθαράκι τους. Από παλιά τους άκουγες, έτσι. Full. Αλλά θα πω ότι ακούω παραπάνω sneak. Οκ. Είναι ένας πόντος. Τώρα έχουμε μια έτσι πιο spicy question από τον Τζουλιάν Λούφι τον 7ο. Και λέει πότε να περιμένουμε ένα solo τραγούδι / album από τον Λούκετμαν. Λοιπόν, κοίτα. Γιατί γενικά όσες δουλειές έχεις κάνει είναι με τον $1 από όσο έχουμε δει ή είναι παραγωγή $1. Ναι. Ρε φίλε, κοίταξε να δεις. Εγώ σου είπα και πριν, αυτό το κάνουμε σαν παρέα για να περνάμε όλοι καλά. Ναι. Αυτή τη στιγμή θέλω, μου βγαίνει και αυτό που κυνηγάμε το κυνηγάμε μαζί και το μας ταιριάζει. Δεν έχουμε. Είμαστε κοντά στα θέλω μας. Αν κάποια στιγμή, ρε φίλε, δεν σου λέω να τσακωθούμε, αλλά εγώ να κυνηγάω άλλο πράγμα στη μουσική και αυτό να κυνηγάει άλλο πράγμα στη μουσική. Να έχει άλλο στήλο. Ναι, θα κάτσουμε να κάνουμε. Τώρα, εγώ το θεωρώ και πιο ενδιαφέρον και αφού συμφωνούμε να το κάνουμε μαζί, έχει πιο πολύ πλάκα να το κάνουμε μαζί. Ετοιμάζουμε και ένα τραγούδι με το TKN, ένα παιδί από την Κύπρο. Αποκλειστικό αυτό, αποκλειστικό. Shout out, είναι κομματάρα και αυτό το έχουμε έτοιμο. Ξέρετε γιατί δεν ακούγεται τόσο ωραίο το αυτοκίνητο, έτσι. Είναι Tesla. Είναι ηλεκτρικό. Είναι ηλεκτρικό. Εντάξει, γιατί εγώ αγαπώ το Πρώτη περιβάλλον. φορά βλέπω τέτοιο ηλεκτρική Ferrari. Εντάξει. Ρε φίλε, εντάξει, δεν έχεις έρθει κάπου τώρα τυχαία. Ισχύει. Ανακυκλώνεις. Full. Ωραία, μου αρέσει. Γιατί και εγώ ανακυκλώνω και. Όντως ανακυκλώνω. Και εγώ ανακυκλώνω. Ωραία, Λουκά, έχω να πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που σε έχω φέρει εδώ πέρα και θα σου κάνω μια τελευταία ερώτηση και από αυτήν θα κριθεί. Ωραία, όσο σκληρό και αν ακούγεται, αν μ' αρέσει αυτό που θα πεις, θα σου δώσω ακόμα ένα πόντο. Αν δεν μ' αρέσει, δεν θα σου δώσω ακόμα ένα πόντο. Ωραία. Και η ερώτηση είναι ότι μπορείς να δώσεις τώρα ένα μήνυμα σε όλα τα παιδιά της ηλικίας σου και κάτω. Ναι, κοίταξε, δεν ξέρω σίγουρα. Αν ο λόγος μου μετράει και μπορώ να πω κάτι, θα πω ότι από αυτό που καταλάβει εγώ από τη ζωή μου είναι κυνήγα αυτό που θες να κάνεις, αν δεν επηρεάζει κανέναν άλλον. Κυνήγα το. Όσο και να σε χαιτάρουν, όσο και να σε κάνουν, το έχω περάσει. Είναι δύσκολο στην αρχή, αλλά μετά είσαι πιο σίγουρος για τον εαυτό σου, εσύ είσαι πιο χαρούμενος μέσα σου. Αυτό είναι το κύριο μήνυμα που θέλω να περάσω στη μουσική μου, ότι κάνε αυτό που θες και μην ακούς κανέναν. Αν το θες και δεν επηρεάζει άλλο κόσμο, κάντο. Αυτό θα δώσω σαν συμβουλή εγώ. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Είναι ένας πόντος, παιδιά. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ, Λούκα, που ήρθες. Χάρηκα πάρα πολύ, πραγματικά. Ναι. Ελπίζω το καινούριο σου κομμάτι Θα τα σπάσει, να τα σπάσει. Μπράβο. Τέλος, Λουκάς, τέλος. Αράξαμε αρκετά, μπρο. Δουλειά τώρα, τέλος. Τώρα δουλειά. Τέρμα το άραγμα. Τέρμα. Πόσο γερά να αράξουμε. Αυτό είναι το δικό σου μήνυμα. Ναι. Να κάνεις γερές αραγματικές, αλλά να δουλεύεις. Γερή αραγματική, γερή δουλειά. δουλειά. Ή αλλιώς, σκληρή δουλειά, σκληρή ξεκούραση. Είσαι πολύ. 1, 2, 1. Βάλτε ανάμεσα τα πόδια. Μια.